Θανάση, θέλω να μας πεις 5 τραγούδια που συχάθηκες να ακούσεις αυτό το καλοκαίρι. Λοιπόν, νούμερο 5. Dirty Cash. 4. Καλέ, ποιος είναι αυτός, Ανδρομάχη. Καλέ, ποιος είναι αυτός. Το έχουν πει παντού όλα. Το είπαν όλοι. Τέλος. Εντάξει, πάμε να βγάλουμε άλλο τραγούδι. Νούμερο 3. Κάτι ξέρεις κτλ. 38 φορές κάθε βράδυ έπαιζε. Ελληνίδου. Κάτι ξέρεις. Νούμερο 2. Ένα τραγούδι το οποίο είναι το τραγούδι του Έλληνα σκυλά Wanna Be Hausa. Το οποίο δεν ξέρουμε καν πώς λέγεται. Αγνοείται ο τίτλος. Και πάει κάπως έτσι. Αχλαλέ, αχλαλά, αχλαλέ, αχλαλά. Νούμερο 1. Τραγούδι που κουράστηκα να το παίζω φέτος. Στο μάτια μου για σένα έχω, έρωτα που δεν αντέχω. Το Γλέντι. Παιδιά, δεν μπορώ άλλο. Τέλος, κουράστηκα. Πάμε κάτι άλλο. Λοιπόν, και bonus track. Συχάθηκα, βαρέθηκα να ακούω, κουράστηκα. Όλες αυτές τις διασκευές. Afro House μέχρι και το Ζαμπέτα. Όχι άλλο Afro House ελληνικό. Τέλος, Afro House. Πάμε σε κάτι άλλο. Πείτε μου τώρα το δικό σας πιο συχαμερό τραγούδι για το καλοκαίρι του 25.